Τώρα διαλέγουμε ένα όπλο. Εγώ διαλέγω αυτό το όπλο. Είναι ωραίο το όπλο. Όπα. Όπα. Ξεκινάμε. Πάμε. Όπα. Άρα, κοιτάξτε το replay. Κοιτάξτε πόση ζωή τον άφησα. Εδώ δείτε. Ωραία, ναι, πάμε. Κάνω και λίγο edit το βίντεο τώρα, αυτό καλύτερο edit. Ούπα! Πέθανε. Oh my goodness. Έλα ρε φίλε, τώρα πλάκα μου κάνεις. Έλα. Πάμε εδώ ξανά. Ωραία, παίρνω αυτό. Όχι, δεν είναι σνάιπερ ακριβώς, αλλά μοιάζει με σνάιπερ. Μ' αρέσει και αυτό το παίρνω. Όπα. Πού είναι? Ωραία φίλε. Oh my god, αυτό το kill μ' άρεσε πάρα πολύ που έκανα. Αυτό το kill που έκανα μ' άρεσε πάρα πολύ. Έλα! Ωραία, παίρνω το minigun που το ονομάζω εγώ minigun. Αν και δεν είναι minigun. Απλώς επειδή έτσι είναι βάρα έτσι και έχει καλό damage. Ναι, είδατε. Αν μου βάλεις ένα. Ωραία φίλε, εκεί είναι ένας. Ωραία φίλε. Εντάξει, κατάλαβα ότι θα είναι ένας εκεί. Επειδή είδα τους άλλους να το βαράνε και άμα το ματσάκι θα κλείσουμε. Άστο. Τώρα ξέρω γιατί δεν παίζω καλά. Ούτε ένα kill νομίζω έχω πάρουνε. Μπράβο μου, έχω πάρει ένα kill. Πίσω μου, οκ. Ωραία, αλλάζω πλάκι, να βάλω ένα αλλιώτικο. Μετά όταν πεθάνω. Έλα γάμο. Όπα. Έλα. Όχι εσύ. Όχι. Yes, ένα kill. Yes. Έκανα, όχι ένα kill. Δεν πρόλαβα να το βαρέσω. Να το βαρέσω δεν πρόλαβα, γι' αυτό δεν το σκότωσα. Αχ, δεν παίζω καλά. Από εδώ θα βγει ένας, θα βγαίνεις από εδώ, έλα. Yes. Yes! Έλα ρε φίλε, έλεξε μαχαίρι. Όχι! Το σκυλί μου μέσα ρε, το σκυλί.